Κι όμως είναι αλήθεια, είμαστε εδώ, πρώτο επεισόδιο Travel Stories από το flyer.gr. Καλώς ήρθατε λοιπόν. Μόλις, και τονίζω αυτό το μόλις, 3 μήνες μετά από την επίσημη ανακοίνωση που είχαμε ανεβάσει σχετική ανάρτηση στο blog, στο flyer.gr, αλλά τι να κάνουμε παιδιά, έτσι είναι, κάλλιο αργά παρά ποτέ. Είμαστε στον αέρα, αυτό μετράει. Πρώτο επεισόδιο Travel Stories flyer.gr και πάμε να δούμε λίγο τι θα συζητήσουμε σήμερα. Όπως έχω πει και στην ανάρτηση, όπως έχω γράψει, οι live εκπομπές θα έχουν έναν περίεργο χαρακτήρα. Βασικά θα δημιουργούμε ένα hybrid podcast. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι η εκπομπή θα βγαίνει live στον αέρα, θα μπορείτε να συντονίζεστε ζωντανά μέσα από την σελίδα flyer.gr και να ακούτε το κάθε επεισόδιο ζωντανά. Παρ' όλα αυτά, αμέσως μετά το επεισόδιο θα ανεβαίνει και θα βρίσκεται ηχογραφημένο στη σελίδα μας στο flyer.gr αλλά και στο Spotify. Και κάθε επεισόδιο θα προσπαθούμε να είναι κατά κάποιον τρόπο αυτοτελές, ας πούμε. Δηλαδή θα προσπαθούμε να βρίσκουμε ένα θέμα για να αναλύουμε και να συζητάμε σε κάθε επεισόδιο. Θεωρώ ότι δεν χρειάζεται καν να αναφέρουμε ότι τα επεισόδια θα είναι σχετικά με τα ταξίδια, με διάφορους προορισμούς, με διάφορες κουλτούρες και φυσικά με αεροπορικές εμπειρίες, γιατί έχουμε μια ιδιαίτερη αγάπη στα αεροπορικά ταξίδια, όπως το έχετε καταλάβει όσοι είστε από εκείνους που διαβάζουν τακτικά το blog. Λοιπόν, αρκετά καθυστερήσαμε για σήμερα. Πάμε λοιπόν να πιάσουμε το πρώτο θέμα συζήτησης στο πρώτο επεισόδιο του Travel Stories στο flyer.gr και αυτό δεν είναι άλλο από τους τύπους επιβατών που μπορεί να συναντήσει κανείς πάνω σε ένα αεροπλάνο. Και θεωρώ ότι ανεξάρτητα από τον αριθμό των ταξιδιών που έχει κάνει κάποιος πάνω σε ένα αεροπλάνο, δεν γίνεται να μην παρατηρήσεις διάφορες περιπτώσεις τύπων που επιβιβάζονται και είναι τόσο διαφορετικοί μεταξύ τους. Πραγματικά θα τις εξερευνήσουμε μία-μία. Για σήμερα έχουμε βρει 17 διαφορετικές περιπτώσεις επιβατών στα αεροπορικά ταξίδια. Για να το κάνουμε έτσι λίγο πιο πιασάρικο, πιο ραδιοφωνικό, ας το ονομάσουμε 15 συν 2 διαφορετικές περιπτώσεις επιβατών. Και ξεκινάω
Από την αρχή του ταξιδιού, από εκείνη τη στιγμή που έχεις μπει στο αεροσκάφος, έχεις κατέβει από το λεωφορείο, αν ταξιδεύεις έτσι σε κανένα αεροδρόμιο δεύτερης τρίτης κατηγορίας, όπως είναι και το δικό μας της Θεσσαλονίκης, που το αγαπάμε παρόλα αυτά, ή έχεις περάσει τέλος πάντων την Φυσούνα, μπαίνεις μέσα στην άτρακτο στο αεροπλάνο και ξαφνικά πρέπει να περιμένεις. Όχι φίλε επιβάτη, όχι φίλε, δεν θα περάσεις στην θέση σου γρήγορα και άνετα, γιατί ακριβώς μπροστά σου είναι ο τύπος που θα κάνει 3-4 λεπτά για να τακτοποιήσει τις δικές του αποσκευές πάνω στα ράφια που αφήνουμε τις αποσκευές. Είναι αυτός ο τύπος που δεν τον νοιάζει ότι μπορεί από πίσω να ακολουθούν άλλα 100-150 άτομα. Σε καμία περίπτωση. Ο διάδρομος είναι δικός του, του ανήκει, μέχρι να βάλει τις βαλίτσες του όπως ακριβώς θέλει. Δεν θα φύγει, δεν θα κάνει χώρο για να περάσεις. Αυτός ο τύπος επιβάτη που μπορεί άνετα, νομίζω δικαιωματικά, κερδίζει το παρατσούκλι, ο θρόμβος του διαδρόμου, γιατί αν το σκεφτείς, αυτό ακριβώς κάνει. Μέχρι να βάλει τις βαλίτσες του, ο διάδρομος μπλοκάρει. Όσο και αν τον κοιτάνε οι αεροσυνοδοί, όσο εκνευρισμένος να είσαι εσύ από πίσω, να ξεφυσάς, να τον κοιτάς με μισό μάτι, ο συγκεκριμένος απλά δεν θέλει και δεν γουστάρει τέλος πάντων να σε αφήσει να περάσεις. Και όλο αυτό, σαν να μην φτάνει δηλαδή ότι είναι προκλητικός από μόνος του, γίνεται όλο και πιο εκνευριστικό όταν ακούγεται, ξέρεις, το κλασικό μήνυμα παράκληση από τις αεροσυνοδούς για να μην μπλοκάρουν τους διαδρόμους όσο αφήνουν τις χειραποσκευές τους στα ράφια, αλλά αυτοί συνεχίζουν με τόση μεγάλη ηρεμία το χαβά τους, που πραγματικά κάποιες φορές τους χαίρομαι, γιατί οι άνθρωποι το ζουνε, πρέπει να νομίζουν ότι έχουν ιδιωτικό αεροσκάφος, είναι στο ιδιωτικό τους jet και δεν υπάρχει λόγος να κάνουν λίγο πιο γρήγορα. Θα συνεχίσουμε λοιπόν μετά από τον υπέροχο νούμερο 1 στην θέση των επιβατών θρόμβο του διαδρόμου, όπως τον έχουμε ονομάσει. Θα συνεχίσουμε με τον παραπονιάρη. Θα μου πεις, κάτσε ρε φίλε, έχεις 5 λεπτά που παραπονιέσαι για τον προηγούμενο τύπο που μπλοκάρει τον διάδρομο στο αεροπλάνο. Όχι. Δεν αναφερόμαστε σε αυτού του είδους τα παράπονα, αναφερόμαστε στον επιβάτη, ο οποίος έχει τρομερές απαιτήσεις, τον πειράζουν τα πάντα στο αεροσκάφος, τον πειράζει ακόμα και ότι η αεροσυνοδός μπορεί να φοράει λίγο πιο στραβά το φουλάρι της. Είναι αυτός που θα απαιτήσει την καλύτερη θέση χωρίς να την έχει πληρώσει, εννοείται. Είναι αυτός που βλέπει την θέση με το extra legroom και θα παρακαλέσει, ή βασικά θα απαιτήσει καλύτερα, δεν θα παρακαλέσει, να κάτσει σε αυτήν γιατί είναι ψηλός ή ψηλή. Είναι αυτός που θα ξενερώσει με το μικρό σοκολατάκι που θα σου δώσουν στο αεροπλάνο ή με το μικρό γεύμα, και μάλιστα μπορεί να το βγάλει και φωτογραφία, να το ανεβάσει στα social και να το σχολιάσει περιπεκτικά. Και φυσικά είναι αυτό το άτομο που έχει συνεχώς το χέρι στην ανάταση και συγκεκριμένα ο δείκτης του χεριού του είναι σε μόνιμη επαφή με το κουμπάκι που καλεί το πλήρωμα καμπίνας.
Ο Παραπονιάδης όμως επιβάτης σε γενικές γραμμές, αν και ναι, μπορεί λίγο να σε εκνευρίσει με την συμπεριφορά και την όλη νοοτροπία του, δεν είναι από αυτούς τους επιβάτες που δημιουργούν μία αναστάτωση και μία ενόχληση για τους υπόλοιπους συνεπιβάτες τους. Και έτσι λοιπόν θα συνεχίσουμε στα ζευγάρια. Τα ζευγάρια όμως πρέπει να χωριστούν σε δύο κατηγορίες. Είναι απαραίτητος αυτός ο διαχωρισμός, καθώς έχουμε να κάνουμε με τα νεαρά τα ζευγάρια, ξέρετε, αυτά τα οποία είναι μέσα στα ζουμιά, στα σιρόπια ακόμα, πηγαίνουν τις πρώτες διακοπές, και φυσικά τα ζευγάρια που είναι οικογένεια, είναι παντρεμένα, έχουν 3-4 κουτσούβελα από πίσω. Οπότε θα ξεκινήσω με την πρώτη κατηγορία, δηλαδή τα νέα ζευγάρια, αυτά που ακόμη ζουν τον έρωτα τους. Επειδή έχω βρεθεί σε αντίστοιχη περίπτωση, και μάλιστα αυτό το ζευγάρι που καθόταν δίπλα μου ήταν Ιταλοί, οπότε δεν χρειάζεται να πω πολλά. Ξέρετε τώρα πως είναι Ιταλοί, είναι ένας λαός με ιδιαίτερο ταπεραμέντο, είναι ένας λαός που εξωτερικεύει, ρε παιδί μου, αυτά που αισθάνεται, ίσως και περισσότερο από εμάς. 1,5 ώρα πτήση ή 2 κάπου εκεί, πραγματικά δεν είχαν σταματήσει τα σιρόπια. Ήταν αρκετά ενοχλητικό ταξίδι. Ήταν αυτό που λες, παιδιά, get a room. Είναι αυτά που η στιγμή που λες, γιατί δεν ταξιδεύω με κανένα Airbus 380, ξέρετε, αυτά τα τεράστια που έχουν και τις ιδιωτικές καμπίνες στην πρώτη τάξη, στην αλφα class, ξέρω, τέλος πάντων. Και είναι πραγματικά η στιγμή που δεν μπορείς να τους ξεφορτωθείς. Ξέρεις ότι τα παιδιά δεν κάνουν κάτι κακό, αλλά σκεφτείτε λίγο και τους δίπλα που θέλουν να ηρεμήσουν, να απολαύσουν την πτήση ή ακόμα χειρότερα να δουλέψουν. Σε αυτήν όμως την κατηγορία ζευγαριού έρχεται να προσθεθεί το ακριβώς αντίθετο. Τώρα πάμε στο παντρεμένο ζευγάρι που έχουν περάσει τα χρόνια και για κάποιον λόγο έχουν αποφασίσει να πάρουν και τα παιδιά μαζί και να ταξιδέψουν. Εκεί τα πράγματα είναι ζόρικα. Τους ακούς πριν ακόμη μπουν στο αεροπλάνο, τους έχει ακούσει όλο το αεροδρόμιο, και ο λόγος συνήθως είναι γιατί έχουν χαθεί τα παιδιά, έχουν χαθεί οι βαλίτσες, δεν ξέρουν που είναι τα διαβατήρια, έχουν χάσει τα boarding passes. Αυτό όμως, αυτή η μουρμούρα, η γκρίνια, οι φωνές που, τώρα για να είμαστε ειλικρινείς, συνήθως προέρχονται από τη γυναίκα από τις γυναίκες στους άντρες, να τα λέμε και αυτά, ας αναγνωρίζουμε το δίκαιο και το σωστό. Αυτή η μουρμούρα λοιπόν δεν σταματάει μόνο στο αεροδρόμιο, συνεχίζεται και στο αεροπλάνο, εκεί που έχεις επιβιβαστεί και είσαι έτοιμος για την πτήση, για την απογείωση. Είναι εκεί που τα παιδάκια δεν θα θέλουν να κάθονται σε αυτήν την πλευρά του αεροπλάνου, θα τσακώνονται μεταξύ τους για το ποιο θα κάτσει στα παράθυρα. Οι γονείς θα είναι στην κοσμάρα τους, μπορεί να είναι και σε εντελώς άλλη σειρά, στην μπροστά ή στην πίσω. Οπότε εκεί η ευχή είναι να μην βρεθείς ποτέ δίπλα σε αδερφάκια που ειδικά δεν είναι και πολύ συνηθισμένα με τα ταξίδια, άρα θα έχουν μία μεγαλύτερη από το συνηθισμένο αναστάτωση. Από τη στιγμή όμως που έχω αναφερθεί
Σε οικογένεια με παιδιά δεν γίνεται να μην αναφερθώ στα παιδάκια ξεχωριστά ως ένα ιδιαίτερο τύπο επιβάτη. Έχω να παραδεχτώ ότι έχω ζήσει τα δύο άκρα όταν έχει τύχει να ταξιδέψω με μικρά παιδιά μπροστά, πίσω ή δίπλα μου. Το ένα άκρο ήταν μια φοβερή εμπειρία, γιατί είχα γονείς που ήξεραν πώς να αντιμετωπίσουν το παιδί τους εκείνη τη στιγμή. Του μιλούσαν συνέχεια, έπαιζαν συνέχεια μαζί του έδιναν ερεθίσματα, το έβαζαν να κοιτάει έξω από το παράθυρο για να βλέπει τα σύννεφα και το παιδί ήταν τόσο συναρπασμένο που πραγματικά δεν ακούστηκε. Όμως, τώρα ας μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, εντάξει, η φοβία όλων είναι αν αρχίσει το παιδάκι να τσιρίζει και δεν σταματάει. Και σε αυτές τις περιπτώσεις πραγματικά δεν μπορείς να πεις κάτι και δεν πρέπει να πεις κάτι, θα προσθέσω εγώ. Γιατί πιστέψτε με, είναι πάρα πολύ δύσκολο για ένα γονιό να πάρει την απόφαση να ανεβάσει ένα μικρό παιδί στο αεροπλάνο. Είναι ένα ρίσκο, θα λέγαμε, καθώς αν δεν έχει ταξιδέψει κιόλας το παιδί προηγουμένως δεν ξέρεις πώς μπορεί να συμπεριφερθεί. Και τουλάχιστον όσοι γονείς έχουν τέλος πάντων νιώθουν λίγο, ρε παιδί μου, θεωρώ ότι οι συγκεκριμένοι άνθρωποι νιώθουν πάρα πολύ άσχημα απέναντι στους συνεπιβάτες τους. Παρ' όλα αυτά πρέπει λίγο να σχολιάσουμε λίγο την περίπτωση των παιδιών με μεγαλύτερη, ας πούμε, ευαισθησία. Το κατανοώ ότι το να υπάρχει ένα παιδάκι τριγύρω μας και να τσιρίζει και να κλαίει όλη την ώρα μπορεί να δημιουργήσει μια αλφα ανησυχία και σε εμάς. Όμως όταν συμβαίνει αυτό, ας προσπαθήσουμε σαν επιβάτες να μην το κάνουμε ακόμα πιο δύσκολο για τους γονείς αυτών των παιδιών. Είναι ήδη σε δύσκολη θέση. Αν αρχίσει ένα μωρό να κλαίει σε ένα περιβάλλον κιόλας που δεν του είναι γνώριμο, δεν είναι το πιο εύκολο πράγμα να το ηρεμήσεις. Πάντως, επειδή έχω διαβάσει σχετικά άρθρα για το πώς να προετοιμάσεις τα παιδιά να πετάξουν μαζί σου, και θα το γράψουμε αυτό κάποια στιγμή στο blog, καλό είναι να γνωρίζουμε και να θυμόμαστε ότι τα παιδιά νιώθουν και αισθάνονται το πώς είμαστε εμείς εκείνη τη στιγμή. Άρα αν είμαστε αγχωμένοι με το όλο το ταξίδι, τότε κατά πάσα πιθανότητα θα το περάσουμε αυτό και στα παιδιά. Άρα θέλοντας και εμείς, προφανώς χωρίς να το θέλουν, οι γονείς έχουν κάποιο μερίδιο ευθύνης, αλλά είναι ακούσιο. Αν πάντως σας τύχει μια τέτοια περίπτωση, ένα παιδάκι δηλαδή να είναι λίγο αναστατωμένο, μην είστε κι εσείς σαν κακόψοφο να έχετε, καταλαβαίνετε. Δηλαδή ρίξτε ένα χαμόγελο, θα το κερδίσετε κι εσείς το παιδί και θα το χαλαρώσετε. Θα συνεχίσουμε λοιπόν με την επόμενη κατηγορία, η οποία νομίζω έχει γίνει όλο και πιο popular μετά τον COVID. Και αυτός είναι ο μικροβιοφορέας, αυτός ο τύπος επιβάτη που θα βύχει από την πρώτη στιγμή που θα καθίσει στο κάθισμά του μέχρι και την τελευταία στιγμή που θα σβήσουν οι τουρμπίνες και θα έχουν βγει όλοι από το αεροπλάνο. Δεν είναι όμως μόνο το ότι θα βύχει,
είναι ότι θα βύχει και η μύτη του θα είναι ποτάμι, με το συμπάθειο, αλλά έτσι είναι. Αλλά παρόλα αυτά δεν θα ακολουθήσει έστω τα βασικά βήματα, τις βασικές αρχές τέλος πάντων υγιεινής. Είναι αυτός ο τύπος που πρώτα απ' όλα θα βύχει έτσι ελεύθερος παντού, χωρίς χέρι, χωρίς αγκώνα, κοιτώντας κιόλας προς το παράθυρο, κοιτώντας την άλλη προς τον διάδρομο. Δεν θα τον ενδιαφέρει. Θα νομίζει ότι απλά δεν κινδυνεύει κανείς να κολλήσει από αυτόν. Και εκτός αυτού είναι και κάτι άλλο. Δηλαδή, αυτοί νομίζω είναι χειρότεροι, είναι ακόμα χειρότεροι. Είναι αυτοί που νομίζω ότι αισθάνονται σαν να παίρνουν το βιτάμα από τη μύτη και να το πασαλίφουνε παντού, ρε παιδιά. Δηλαδή δεν είστε οι μόνοι που χρησιμοποιείτε το αεροπλάνο, δεν κάθεστε μόνοι σας, κάπου όπα. Όπως καταλαβαίνετε, είναι κάποιες κατηγορίες επιβατών που μπορούμε να τις παντρέψουμε. Πάνε μαζί, όπως και να το κάνουμε. Και θα συνεχίσουμε με την έκτη κατηγορία επιβάτη που θα συσχετίσουμε με την επόμενη, με την έβδομη. Η έκτη λοιπόν κατηγορία επιβάτη είναι ο τρομοκρατημένος επιβάτης. Είναι αυτός ο επιβάτης που για κάποιον λόγο δεν το έχει. Δεν μπορεί να είναι σε αεροπλάνο, είτε μπορεί να είναι το πρώτο ταξίδι, μπορεί να είναι και το 100ο ταξίδι, ποτέ δεν ξέρεις, αλλά να είναι τόσο φοβισμένος με την ιδέα της πτήσης, με την ιδέα της απογείωσης και της προσγείωσης, που είτε θα έχει αραδιάσει κάθε είδους κομποσκήνη, εικόνα, δεν ξέρω και εγώ τι, ή θα έχει πιαστεί από τα μπράτσα του καθίσματος τόσο σφιχτά. Και το καλύτερο εκεί είναι νομίζω το υπέρτατο level τρόμου και αεροφοβίας, όταν έχει πάρει την στάση προσκυνήματος, έχει βάλει κεφάλι κατευθείαν κολλητά στο τραπεζάκι από το μπροστά κάθισμα και απλά παραμένει έτσι με σφιχτά γόνατα καθ' όλη τη διάρκεια της πτήσης, περιμένοντας πότε θα πατήσουν οι ρόδες ξανά έδαφος. Και σε αυτούς τους επιβάτες το αστείο είναι ότι απλά δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, απολύτως τίποτα, για να τους ηρεμήσεις. Ό,τι και αν τους πεις, θεωρώ ότι απλά τα κάνει χειρότερα. Όσο και αν προσπαθείς να τους λογικέψεις και να τους κάνεις να δουν λίγο την εικόνα όπως πραγματικά είναι και να καταλάβουν το πόσο ασφαλές είναι το αεροπλάνο ως μέσο μεταφοράς, νομίζω ότι όσο περισσότερο τους μιλάς, τόσο χειρότερα γίνεται η κατάσταση για αυτούς. Και σε αυτήν την περίπτωση πραγματικά έχω βρεθεί σε πάρα πολύ δύσκολη θέση, γιατί ήταν από την μία το άτομο που ήταν ακριβώς όπως περιέγραψα, με σφιγμένα γόνατα, καρπούς, χέρια στα υποβραχιόνια και κεφάλι στο τραπεζάκι μπροστά κολλητά, και από την άλλη ήμουνα τόσο άνετος απολαμβάνοντας την πτήση και δεν ήξερα πώς να συμπεριφερθώ. Σε αυτή την κατηγορία όμως των τρομοκρατημένων πρέπει νομίζω να βάλουμε και τους πότες. Συνήθως αυτά τα δύο συνδυάζονται.
είναι αυτοί οι άνθρωποι που θα τα τσούξουν καθ' όλη τη διάρκεια της πτήσης, συνήθως για να καταπολεμήσουν τον φόβο τους και να χαλαρώσουν. Υπάρχουν βέβαια και αυτοί που το κάνουν χωρίς ιδιαίτερο λόγο, και υπάρχουν και αυτοί που χρησιμοποιούν το αεροπλάνο και τη φοβία ως πρόφαση για να αρχίζουν να κατεβάζουν το ένα από το μετά το άλλο. Από προσωπική εμπειρία θυμάμαι, είχα δίπλα μου μία συνεπιβάτη η οποία είχε ανοίξει το πρώτο μπουκαλάκι, ξέρετε, τις ατομικές μερίδες που δίνουν στα αεροδρόμια, από μαύρο τζακ, πριν καν οι αεροσυνοδοί ανακοινώσουν ότι το boarding είχε ολοκληρωθεί. Μέχρι να πατήσουμε κάτω στη γη είχε πιει, αν θυμάμαι καλά, 4 με 5 μερίδες ουίσκι, και παρόλα αυτά δεν μπορούσε να ξεπεράσει για κανέναν λόγο τον φόβο της. Σε αυτήν την περίπτωση όμως, αν έχουμε δίπλα μας τον επιβάτη, τον πότη επιβάτη, υπάρχει ένας κίνδυνος. Υπάρχει από τη μία ο κίνδυνος να αρχίσει να γίνεται υπερβολικά κοινωνικός, να μην μπορεί να σταματήσει να μιλάει, να μην κλείνει το στόμα του, ρε παιδί μου, πώς να το πω αλλιώς, και φυσικά, κακά τα ψέματα, αλκοόλ είναι, ξέρουμε τι προκαλεί το αλκοόλ στο στομάχι, αν δεν το έχεις και πάρα πολύ με τα αεροπλάνα και τη χάνει εσύ να κάθεσαι δίπλα σε έναν τέτοιον τύπο που έχει κατεβάσει το ένα ουίσκι μετά το άλλο, έχει λίγο και στο μυαλό σου την περίπτωση να χρειαστεί να φυλαχτείς σε περίπτωση που φύγει κάποια ρουκέτα. Θα συνεχίσουμε με τον κακομαθημένο. Ο κακομαθημένος λοιπόν είναι αυτός ο επιβάτης ο οποίος αγνοεί κάθε οδηγία από το πλήρωμα επιδεικτικά. Είναι αυτός που γνωρίζει ότι τα ξέρει όλα και καλύτερα από όλους. Δεν σέβεται καθόλου τα δικαιώματα των άλλων επιβατών και κυρίως δεν σέβεται την ασφάλεια των άλλων επιβατών. Είναι αυτός που θα συνεχίσει να χρησιμοποιεί το κινητό του επιδεικτικά μέχρι να χάσει σήμα και από την τελευταία κεραία μετά την απογείωση. Την απογείωση. Και φυσικά είναι αυτός ο οποίος θα σηκωθεί πρώτος όμως, με το που πατήσει το αεροσκάφος κάτω, με το που προσγειωθεί, χωρίς καν να έχει φρενάρει ακόμα καλά, για να πάει να ανοίξει το ντουλαπάκι του, να κάνει τη βόλτα στον διάδρομο, παρόλο που η αεροσυνοδός θα έχει βγάλει το λαρύγγι της από την θέση που κάθεται ακόμη, να κάτσει στο κάθισμά του και να προσδεθεί.
Μετά από αυτήν την κατηγορία θα μπορούσαμε να πάμε στον επιβάτη που θεωρεί τον εαυτό του ως τον πιο σημαντικό άνθρωπο στο αεροπλάνο. Χωρίς υπερβολή θα μπορούσα να πω ότι θεωρεί τον εαυτό του πιο σημαντικό ακόμα και από τους πιλότους. Χωρίς να θέλω να τσουβαλιάσω ανθρώπους και επιβάτες, συνήθως είναι αυτοί που ταξιδεύουν συχνά σε business class και είναι επίσης αυτά τα άτομα τα οποία θα κοιτάξουν πολύ υποτιμητικά έτσι όπως επιβιβάζονται στην business θέση τους, θα ρίξουν ένα πολύ υποτιμητικό βλέμμα προς την πίσω πλευρά του αεροπλάνου, ξέρετε, εκεί προς την economy, την πλέμπα τέλος πάντων, όπως συνηθίζεται να χαρακτηρίζουν κάποιοι, και γενικά είναι αυτοί οι οποίοι νομίζουν ότι όταν ταξιδεύεις δεν μπορείς να φοράς τζιν, ρε παιδί μου, δεν μπορείς να φοράς φόρμα, πρέπει να φοράς το κουστούμι σου, να έχεις την τσάκιση στο παντελόνι, και γενικά το αεροπλάνο είναι μόνο για τους κουστούμάτους. Πάμε τώρα σε ένα άλλο είδους κακομαθημένου επιβάτη, αλλά με άλλη έννοια. Δεν είναι αυτός που δεν θα υπακούσει τις υποδείξεις και τις οδηγίες του πληρώματος καμπίνας, αλλά είναι αυτός που θα έρθει σε ρήξη με το προσωπικό εδάφους. Πριν καν την επιβίβαση, είναι αυτός που θα ακουστεί σε όλο το αεροδρόμιο, θα έχει κάνει σκηνή, γιατί για κάποιο λόγο θεωρεί ότι έχει το δικαίωμα να πάρει όλη την πρίκα μαζί του. Είναι αυτός που θα σέρνει 2-3 βαλίτσες από πίσω και θα απαιτεί να τις πάρει πάνω στο αεροπλάνο, χωρίς όμως φυσικά να έχει πληρώσει και τον αντίστοιχο ναύλο ή τέλος πάντων το αντίστοιχο έξτρα κόστος για να πάρει αυτές τις αποσκευές μαζί. Όταν μάλιστα οι υπάλληλοι της εταιρείας, το προσωπικό εδάφους τέλος πάντων, θα προσπαθήσουν στην αρχή τουλάχιστον με καλό τρόπο να εξηγήσουν ότι δεν μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο, τότε αρχίζει η έκρηξη και είναι ίσως από τα καλύτερα αλλά ταυτόχρονα και πιο εκνευριστικά σοου που μπορείς να πετύχεις στο αεροδρόμιο πριν την επιβίβαση. Είναι αυτοί οι επιβάτες που θα αρχίζουν να τσιρίζουν ότι δεν με αφήνουν να επιβιβαστώ, μου παίρνουν τις αποσκευές, με βάζουν να πληρώσω 50 ευρώ χωρίς λόγο, το οποίο είναι λίγο αστείο. Αν δεις δηλαδή τους όρους του ναύλου που έχεις πληρώσει, πιστεύω είναι πολύ εύκολο να καταλάβεις ότι τα έξτρα χρήματα που σου ζητάνε δεν είναι χωρίς λόγο. Όσο ακραία και να είναι κάποια πράγματα που ζητάν και έχουν επιβάλει οι αεροπορικές, ειδικά οι low cost, αλλά και οι υπόλοιπες πλέον, θεωρώ ότι από τη στιγμή που έχεις κλείσει το ειστήριο και έχεις συμφωνήσει με αυτούς τους όρους επιβίβασης, δεν υπάρχει λόγος να γίνεται όλη αυτή η φασαρία. Και συνήθως γίνεται στις εταιρείες που δεν είναι, όπως είπαμε, low cost,
Γιατί θεωρούν αυτοί οι επιβάτες ότι αφού δεν έχω επιλέξει να πετάξω με low cost και έχω επιλέξει να δαπανίσω ένα μεγαλύτερο ποσό, τότε δικαιωματικά θα μπορέσω να πάρω περισσότερες αποσκευές μαζί μου ή αποσκευές που ζυγίζουν περισσότερο από το επιτρεπόμενο. Και σε αυτό το σημείο να πούμε ότι ναι, οι αεροπορικές μπορεί να το έχουν παρακάνει κάποιες φορές με τα όρια που βάζουν στις βαλίτσες και κατανοώ ότι είναι ένας τρόπος για να πολλαπλασιάσουν τα κέρδη τους, αλλά όσον αφορά το βάρος των αποσκευών πρέπει να καταλάβουμε λίγο ότι είναι και θέμα ασφάλειας, ότι όλες αυτές οι αποσκευές καμπίνας μπαίνουν πάνω από το κεφάλι σου, φίλε επιβάτη, οπότε σκέψου λίγο τι θα γινόταν αν όλοι εμείς αντί για 8 κιλες ή 10 κιλες τέλος πάντων σε κάποιες περιπτώσεις είχαμε 12 κιλες και 14 κιλες. Απλά μαθηματικά κάνε λίγο μία πράξη, έναν πολλαπλασιασμό και μπορείς λίγο να καταλάβεις για ποιον λόγο υπάρχει όριο στο βάρος των χειραποσκευών. Και αφού έχουμε απογειωθεί, αφού έχουμε χαλαρώσει και ετοιμαζόμαστε να πετάξουμε και να απολαύσουμε τέλος πάντων την πτήση και το ταξίδι, αντιλαμβανόμαστε ότι έχουμε καθίσει δίπλα σε ένα άτομο το οποίο με κάθε προκλητικότητα, χωρίς να ντρέπεται καθόλου, έχει αρχίσει να εισβάλλει στον προσωπικό σου χώρο. Είναι αυτός που δεν θα σκεφτεί ότι πρέπει να μοιραστεί το υποβραχιόνιο, θα το πάρει όλο, έχει βάλει όλο τον πύχη του, σε λίγο ο πύχης θα έρθει και στο μυρό σου, δεν τον ενδιαφέρει όμως καθόλου. Επίσης είναι αυτός ο τύπος επιβάτη που θα απλώσει τα γόνατα και θα ανοίξει τις ποδάρες του λες και κάθεται σε σεζλόνγκ στην παραλία το καλοκαίρι. Δεν θα τον ενδιαφέρει που το γόνατό του πιέζει το δικό σου και σε βλέπει ότι δεν είσαι και πολύ άνετα, δεν το ευχαριστιέσαι ιδιαίτερα το ταξίδι σου. Είναι επίσης αυτός που, το οποίο μου έχει τύχει και είναι ασχολίαστο, είναι αυτός ο οποίος χωρίς να ρωτήσει καν θα ανοίξει το ατομικό σου τραπεζάκι από μπροστά για να ακουμπήσει κάτι για λίγο, επειδή δεν χωράει στο δικό του προφανώς, το οποίο δεν είναι κακό να γίνει, αλλά θεωρώ πιο ευγενικό και καλύτερο λίγο να ρωτήσεις τον άλλον αν είναι ok με αυτό. Με λίγα λόγια θα χαρακτήριζα το συγκεκριμένο τύπο επιβάτη τον αχάμπαρο. Είναι τέρμα αχάμπαρος, δεν τον ενδιαφέρει τίποτα εκτός από την δική του καλοπέραση και βόλη.
you to break and fall, or to break at all. I gotta say, to every mountain that comes your way, I'm the one to take. There'll be struggles, there'll be wounds, but that won't stop me coming through. I'd give it all for you. But would you do what I do? Take a round just to cover you. But would you do what I do? I'd even stand just to gonna do. Or would you do what I do? Και μετά τον αχάμπαρο, αυτόν που νομίζει ότι όλος ο χώρος είναι δικός του, πάμε λίγο σε μια παραπλήσια κατηγορία, το ανάκλυντρο. Προφανώς και αναφέρομαι σε αυτόν που με το που καθίσει στην θέση θα την κάνει πίσω, θα κάνει την πλάτη τέρμα πίσω, θα φέρει τη θέση σε ανάκληση, χωρίς καν να ενδιαφερθεί για το πρώτον αν έχει επιβάτη πίσω, δεύτερον πόσο άνετα είναι αυτός ο επιβάτης πίσω. Γιατί να το καταλάβω, που πάλι δεν το καταλαβαίνω γιατί πρέπει να ρωτήσεις πριν το κάνεις, να το καταλάβω λοιπόν όταν ο από πίσω επιβάτης είναι λίγο πιο μικροκαμωμένος, αλλά όταν βλέπεις ότι τον άλλον τον ζορίζει ήδη ο ελάχιστος χώρος που υπάρχει γενικά στα αεροπλάνα, συγγνώμη ρε φίλε, αλλά δεν θα φέρεις και τη θέση σου σε ανάκληση. Και το ακόμη καλύτερο είναι ότι όταν κάποιος αντιδράει σε αυτή τη συμπεριφορά, και ναι, το παραδέχομαι χωρίς να ντρέπομαι καθόλου ότι έχω αντιδράσει σε αυτή την συμπεριφορά, και μάλιστα με τρόπο που μου βγήκε πολύ αυθόρμητα εκείνη τη στιγμή, με τα γόνατά μου να σμπρώχνω, γιατί πραγματικά δεν χωρούσα έτσι όπως είχε φέρει ο άλλος την θέση τέρμα πίσω. Το καλύτερο λοιπόν είναι ότι όταν κάποιος αντιδράει, αυτό που θα γίνει μετά είναι όχι να ακούσει κάποια συγγνώμη για το ότι, ξέρεις, σε στρίμωξε ή δεν ξέρω κι εγώ τι, αλλά θα γυρίσει και θα σε κοιτάξει με ένα τέρμα δολοφονικό βλέμμα, σαν να σου λέει ότι δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ενοχλείσαι που σε στρίμωξα. Νομίζω η συγκεκριμένη κατηγορία επιβάτη είναι από τις χειρότερες. Δηλαδή είναι αυτός που δεν έχει καθόλου ενσυναίσθηση. Είναι αυτός ο οποίος κυριολεκτικά νοιάζεται μόνο για την πάρτη του, και νομίζω ότι το επίπεδο του συγκεκριμένου επιβάτη είναι από άλλον πλανήτη. Δεν μπορείς να το φτάσεις. Αφού έχουμε μιλήσει για τον εισβολέα στον προσωπικό μας χώρο και για τον επιβάτη ανάκλυντρο, πάμε στον 13ο τύπο επιβάτη, ο οποίος και αυτός θα μπορούσε να θεωρηθεί παρόμοιος με τους δύο προηγούμενους, και αυτός είναι ο επιβάτης ύπνος. Σίγουρα τον έχουμε δει όλοι, σίγουρα τον έχουμε συναντήσει και σίγουρα έχουμε παρατηρήσει αυτόν τον μαγικό τρόπο με τον οποίο κοιμάται κατευθείαν μέσα σε κλάσματα του δευτερολέπτου, με το που ακουμπήσει η πλάτη του, ας είμαι ευγενικός, με το που ακουμπήσει η πλάτη του το κάθισμα του αεροπλάνου. Είναι αυτά τα άτομα που
που έχουν τον ύπνο πραγματικά στο τσεπάκι τους, αυτά τα άτομα που θα κοιμηθούν με το που δέσουν την ζώνη τους πριν την απογείωση και θα ξυπνήσουν στην καλύτερη κατά την τροχοδρόμηση, ή μπορεί να χρειαστεί να τους ξυπνήσει και ο καημένος ο διπλανός συνεπιβάτης για να περάσει, να φύγει, να πάρει τα πράγματά του και να βγει εκτός. Αυτή η κατηγορία όμως, η κατηγορία του επιβάτη ύπνου, νομίζω έχει και το υπέρτατο level, και αυτό το level είναι αυτός που όχι απλά θα κοιμηθεί, όχι απλά θα έχει λίγο, ξέρεις, ανοιχτό το στόμα και θα βλέπεις το σαλάκι να πάει να ξεγλιστρήσει και να προσπαθεί ασυναίσθητα να το μαζέψει, αλλά αυτός που θα ροχαλίζει σε τέτοιο βαθμό που δεν θα βοηθάει τίποτα. Δεν θα βοηθάνε ούτε οι τουρμπίνες και ο θόρυβός τους, δεν θα βοηθάει ούτε το ότι θα έχουν βουλώσει τα αυτιά σου επειδή είσαι σε υψόμετρο και δεν ακούς τίποτα εκτός από το τέρμα ενοχλητικό ροχαλιτό του. Και υπάρχουν και περιπτώσεις ανθρώπων που δεν μπορούν να τους καλύψει αυτό το τρομακτικά ενοχλητικό ροχαλιτό. Δεν μπορεί να καλυφθεί λοιπόν αυτό το ροχαλιτό ούτε από ακουστικά με δυνατότητα απομόνωσης θορύβου. Stomp your heels into my toes. Steal the keys right out my car, and I'll find a way to forgive you. I fight 1,000 guys, live to die 1,000 lives. Oh, I find another way to make me smarter, just so I could understand. I'll find what you're looking for, lead you away, just so I Συνεχίζουμε λοιπόν με τον ακριβώς αντίθετο τύπο επιβάτη από αυτόν του ύπνου. Πάμε στον high-tech επιβάτη. Είναι ένας άνθρωπος που είναι σε συνεχή υπερένταση. Θέλει να ασχολείται με κάτι καθ' όλη τη διάρκεια του ταξιδιού και γι' αυτό το λόγο έχει έρθει προετοιμασμένος. Ο τύπος μέσα στο backpack μπορεί να κουβαλάει οτιδήποτε έχει μπαταρία. Αυτό μπορεί να είναι από προφανώς κινητό τηλέφωνο, tablet, laptop, σίγουρα θα έχει το smartwatch, θα έχει και powerbank για να είναι σίγουρος ότι δεν θα μείνει από μπαταρία καμία συσκευή μέχρι να φτάσει στο ξενοδοχείο του ή τέλος πάντων στον τελικό προορισμό. Είναι ο άνθρωπος που φροντίζει για εσένα χωρίς να το έχει ζητήσει.
Και θα εξηγήσω αμέσως γιατί γίνεται αυτό. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος, φίλε ακροατή και αναγνώστη του Flyer.gr, είναι σε πολλά ταξίδια ο απομηχανής θεός. Και το εννοώ. Είναι αυτός που κάθεται σε γενικές γραμμές ήσυχος στη θεσούλα του, μαζεμένος στη θεσούλα του, γιατί συνήθως αυτοί οι άνθρωποι είναι πιο μαζεμένοι, έχουν μία αντίληψη των πραγμάτων, είναι λίγο και πιο κλειστοί, οπότε δεν τους παίρνει να απολυθούν και πάρα πολύ. Και εκτός αυτού, είναι αυτοί οι άνθρωποι που θα έχουν προνοήσει για εσένα χωρίς εσένα. Είναι αυτά τα άτομα που πραγματικά θες να έχεις δίπλα σου. Αν έχεις φύγει από το σπίτι χωρίς να κατεβάσεις π.χ. από το Netflix μία σειρά ή μία ταινία που θα μπορούσες να δεις για να σκοτώσεις την ώρα σου κατά τη διάρκεια της πτήσης. Και θα είναι αυτός που θα έχει ανοίξει την οθονάρα του τάμπλετ ή του λάπτοπ, θα το κρατάει, γιατί μιλάμε για τόσο βολικό άνθρωπο, έτσι. Το κρατάει ο ίδιος, το έχει στήσει ο ίδιος, έχει προνοήσει ο ίδιος και εσύ πολύ πολύ ξεδιάντροπα απλά έχεις εστιάσει το βλέμμα σου στην οθόνη του, εντελώς αδιάκριτα. Δεν σε ενδιαφέρει όμως, γιατί δεν περνάει το ταξίδι και κάτι πρέπει να κάνεις. Τι κάνεις λοιπόν? Έχεις καρφωθεί στην οθόνη, βλέπεις το επεισόδιο ή την ταινία που έχει επιλέξει το συγκεκριμένο άτομο. Δεν σε ενδιαφέρει καθόλου που δεν ακούς ήχο, γιατί προφανώς ο άνθρωπος φοράει τα ακουστικά του. Γιατί όμως δεν σε ενδιαφέρει? Γιατί είναι τόσο υπέροχος αυτός ο επιβάτης που έχει και υπότιτλους. Μέχρι στιγμής νομίζω είναι ο 14ος αυτός επιβάτης, ο high-tech επιβάτης, είναι αυτός που χαίρει κάθε εκτίμησης από όλους μας και νομίζω είναι μεγάλη τύχη να τον έχεις δίπλα σου, ειδικά αν εσύ δεν το έχεις με το να ετοιμάζεσαι για ένα ταξίδι, ειδικά αν αυτό είναι πολύ ωραίο.
Και μετά από την πιο ευχάριστη κατηγορία επιβάτη μέχρι στιγμής, πάμε... Πώς να το πω τώρα αυτό? Πάμε λίγο σε έναν άνθρωπο που κανονικά ίσως θα έπρεπε να δείξουμε μία κάποια συμπόνια, αλλά δεν θα δείξουμε. Και θα εξηγήσω γιατί δεν θα δείξουμε σε πολύ λίγο. Αναφέρομαι προφανώς στον Τουαλετάκια. Είναι αυτός ο άνθρωπος που, δεν μπορώ να πω, θα σε σηκώσει 5-6 φορές κατά τη διάρκεια του ταξιδιού, ειδικά αν είναι μεγάλο. Θα σε κοιτάξει όμως με αυτό το βλέμμα του κουταβιού. Το ότι, αδερφέ με συγχωρείς, καταλαβαίνω, αλλά δεν γίνεται. Και εκεί κανονικά θα έπρεπε να σε πιάσει η συμπόνια. Εκεί θα έπρεπε να δείξεις κατανόηση. Αλλά ξαναλέω όχι. Και έχω έναν λόγο που δεν δείχνω κατανόηση. Αφού ρε άνθρωπέ μου γνωρίζεις καλά τον εαυτό σου, καταλαβαίνεις και εσύ ο ίδιος ότι δεν το έχεις με την τουαλέτα, ότι έχεις βγάλει τη μισή ζωή σου εκεί μέσα. Θέλω να μου εξηγήσεις για ποιο λόγο έχεις κλείσει παράθυρο. Πες μου λίγο για ποιο λόγο έχεις κλείσει παράθυρο. Για ποιο λόγο δηλαδή πρέπει εγώ και ο καημένος ο διπλανός μου στην μεσαία θέση, για ποιο λόγο πρέπει να σηκωνόμαστε ένα τέταρτο. Δεν γίνεται, πρέπει να το καταλάβετε λίγο αυτό. Όσοι κατουργέστε συνέχεια, δεν γίνεται να απολαμβάνετε την θέα και τα σύννεφα και να πηγαίνετε ένα τέταρτο τουαλέτα. Πρέπει να πληρώσεις το τίμημα. Πώς θα γίνει? Δηλαδή, ή θα είσαι στο διάδρομο να πηγαίνεις στην τουαλέτα σου, να βγάλεις όλη την πτήση εκεί μέσα, δεν με ενδιαφέρει τι θα κάνεις, ή θα είσαι στο παράθυρο και θα πας μία φορά και θα κρατηθείς. Πολύ απλό. Και τα δύο δεν ταιριάζουν. Οπότε την επόμενη φορά, φίλε τουαλετάκια, που θα πρέπει να πετάξεις και να επιλέξεις την θέση σου κατά το check-in, σε παρακαλώ σκέψου πόσες φορές θα θες να κατουρίσεις και πόσες φορές θα υποχρεωθούμε όλοι εμείς οι υπόλοιποι να σηκωθούμε από τις θέσεις μας. Και έχοντας φτάσει λοιπόν τις 15 κατηγορίες επιβατών που μπορεί κάποιος να συναντήσει σε ένα αεροπορικό ταξίδι, συνεχίζουμε με την 16η, την πρώτη τελευταία, πραγματικά εξίσου εκνευριστική. Αυτός ο τύπος είναι ο «μήπως θα θέλατε να αλλάξετε θέση?» Όχι, δεν θα ήθελα, αυτή είναι η θέση μου και αν ήθελες την θέση μου μπορούσες να πεις
πιο νωρίς από μένα για να κάνεις check-in ή να πληρώσεις για να αλλάξεις θέση και να πάρεις μια αντίστοιχη. Παιδιά, πέρα από την πλάκα τώρα, είναι τρομερά εκνευριστικό το να το κάνεις αυτό σε κάποιον. Γιατί πρώτα απ' όλα μπορεί να φέρεις τον άλλον, ο οποίος δεν κάνει τίποτα, απλά κάθεται στην θέση που έχει επιλέξει, έτσι. Απλά αν είναι έτσι ένα πιο συναισθαλμένο άτομο, μπορεί να τον φέρεις αμέσως σε δύσκολη θέση και να δεχτεί απλά να γίνει η ανταλλαγή αυτή της θέσης, πολύ απλά γιατί δεν μπορεί και δεν νιώθει άντε να πει όχι. Πρέπει όμως να καταλάβετε κάποια άτομα ότι για να είναι εκεί ο συγκεκριμένος άνθρωπος, είτε έχει επιλέξει τη θέση του για κάποιο λόγο, είτε ακόμα χειρότερα έχει πληρώσει για αυτήν τη θέση για να βρίσκεται στο συγκεκριμένο σημείο, με συγχωρείτε, είτε δίπλα σε κάποια άλλα άτομα. Και νομίζω ότι το αποκορύφωμα της εκνευριστικότητας κάποιων ατόμων είναι αν προσπαθήσουν να ανταλλάξουν θέση με κάποιο άτομο που κάθεται σε θέση με extra legroom, δηλαδή με περισσότερο χώρο στα πόδια. Δηλαδή πώς να το πω όσο πιο ευγενικά μπορώ. Κάπου να υπάρχει και ένα μέτρο. Δεν μπορείς δηλαδή να φέρνεις τον άλλον σε δύσκολη θέση και να του ζητάς αν θα αλλάξει θέση. Αν ήθελε να αλλάξει θέση, πίστεψέ με, θα το ζητούσα από κάποια αεροσυνοδό. Οπότε, αν θέλετε για κάποιον λόγο, και ελπίζω να είναι σημαντικός, να αλλάξετε θέση, μπορείτε απλά να το πείτε σε κάποια αεροσυνοδό και αυτή θα προσπαθήσει να κάνει ό,τι το δυνατόν μπορεί για να γίνει το αίτημά σας πραγματικότητα. Αν από την άλλη δεν πραγματοποιηθεί η επιθυμία σας, το οποίο συγγνώμη κιόλας αλλά μπορεί να συμβεί και δεν είναι κατακριτέο, την επόμενη φορά που θα ταξιδέψετε κανονίστε να μπείτε λίγο νωρίτερα στο check-in και να επιλέξετε τη θεσούλα που θέλετε ή να βάλετε λίγο το χέρι στην τσέπη, 5 ευρώ θα σας κοστίσει ίσως λίγο παραπάνω αναλόγως στην αεροπορική, και να επιλέξετε την ακριβή θέση που θέλετε. Δηλαδή φτάνει. Δεν χρειάζεται να φέρνετε τον άλλον σε δύσκολη θέση ζητώντας του να αλλάξει θέση. Η απάντηση λοιπόν στον συγκεκριμένο τύπο επιβάτη, στον μήπως θα θέλατε να αλλάξετε θέση, είναι ένα ξεκάθαρο όχι. Και κάπου εδώ φτάσαμε στον τελευταίο τύπο επιβάτη. Αυτός μπορώ να πω ότι μαζί με τον high-tech επιβάτη είναι οι άνθρωποι που θα ήθελες δίπλα σου. Δηλαδή θα ήθελες να είσαι ανάμεσα σε αυτούς τους ανθρώπους. Δεν είναι εξειδανικευμένο σενάριο ο συγκεκριμένος, αλλά ο τίτλος που του έχω δώσει είναι «Ο τέλειος επιβάτης». Ναι, υπάρχει, τον έχουμε συναντήσει πιστεύω όλοι μας σε κάποια πτήση. Είναι αυτός ο τέλειος και ήρεμος άνθρωπος, αυτός που θα έχει φροντίσει
να μην ενοχλεί τους συνεπιβάτες του με κανέναν τρόπο, και όχι μόνο να μην τους ενοχλεί, αλλά να τους βοηθήσει σε περίπτωση που χρειαστούν αυτοί κάτι, ώστε να μην χρειάζεται να απασχολείται το πλήρωμα καμπίνας χωρίς ιδιαίτερο λόγο. Νομίζω είναι ο τύπος ταξιδιώτη που όντως το ευχαριστιέται αυτό που κάνει, γουστάρει τις πτήσεις, δεν ψάχνει την παραμικρή αφορμή για να γκρινιάξει, κατανοεί ότι μπορεί να υπάρξουν καθυστερήσεις σε λογικά πάντα πλαίσια λόγω του καιρού, λόγω της αυξημένης κίνησης στο αεροδρόμιο. Και είναι αυτός, τώρα θα το πω, πραγματικά θέλω να το πω, είναι αυτός που γνωρίζει, κατανοεί και έχει αντιληφθεί ότι το πλήρωμα καμπίνας δεν είναι υπηρετικό προσωπικό. Και πραγματικά αυτό το θέμα θεωρώ ότι πρέπει να αναλυθεί σε ξεχωριστό επεισόδιο, γιατί είναι κάτι που με εκνευρίζει αφάνταστα όταν βλέπω κάποιους τύπους που νομίζουν ότι οι αεροσυνοδοί είναι οι υπηρέτες τους και πρέπει να εξυπηρετούν οποιοδήποτε αίτημά τους, παράλογο ή μη. Αυτός λοιπόν ο τέλειος επιβάτης είναι αυτός που θα δείξει κατανόηση στις αεροσυνοδούς, θα είναι ευγενέστατος όπως ακριβώς θα έπρεπε στο πλήρωμα καμπίνας και μάλιστα, όπως είπα, θα προσπαθήσει να τους κάνει την ζωή και την πτήση όσο πιο εύκολη γίνεται. Ναι, μπορεί να είναι σπάνιο είδος, αλλά υπάρχει και συνήθως είναι αυτός που σε ένα ταξίδι θα προσελκύσει την λιγότερη προσοχή, τουλάχιστον από τους άλλους συνεπιβάτες, γιατί θεωρώ ότι το πλήρωμα καμπίνας μπορεί να το αναγνωρίσει αυτό και θεωρώ σίγουρα ότι εκτιμάει πάρα πολύ τέτοιου είδους επιβάτες. Αυτά λοιπόν ήταν τα 17 ή, για να το πούμε πιο πιασάρικα, τα 15 συν 2 είδη επιβατών που θα μπορεί κάποιος να συναντήσει σε κάποιο αεροπορικό του ταξίδι. Εννοείται ότι μπορεί να υπάρξουν και άλλοι τύποι που μπορεί να έχετε συναντήσει ή για κάποιο λόγο εγώ να μην έχω συμπεριλάβει στην συγκεκριμένη λίστα, και γι' αυτό το λόγο θα ήθελα πραγματικά, αν επιθυμείτε κι εσείς οι ίδιοι, αφού έχετε ακούσει το συγκεκριμένο podcast, να γράψετε την δική σας εμπειρία ή την άποψή σας με ένα σχόλιο ακριβώς κάτω από την συγκεκριμένη ανάρτηση. Και φυσικά μέσα από τα σχόλια στο flyer.gr μπορείτε πάντα να ζητάτε τι θα θέλατε να συζητήσουμε και να αναλύσω, ποιο θέμα δηλαδή θα θέλατε να παρουσιάσω στα επόμενα επεισόδια του Travel Stories. Όπως ίσως έχετε αντιληφθεί επίσης, δεν τα πάω πάρα πολύ καλά με τις υποσχέσεις που έχουν να κάνουν με τις προθεσμίες και τα χρονικά πλαίσια στα οποία θα ανεβάζω καινούριο υλικό, αλλά πραγματικά θα προσπαθήσω να βγαίνουμε live όσο το δυνατόν πιο συχνά. Βέβαια για τις live εκπομπές μας θα ενημερώνεστε από τα social media του Flyer, flyer.gr στο Instagram.
όπως ακριβώς και στο Facebook. Με αυτά και με αυτά λοιπόν μπορώ να πω ότι φτάνουμε στο τέλος του πρώτου επεισοδίου της σειράς Travel Stories. Μας πήρε 3 ολόκληρους μήνες να το κάνουμε πραγματικότητα μετά από την ανακοίνωση που είχε αναρτηθεί στο flyer.gr, αλλά μην βαράτε, εδώ είμαστε. Δεν είχαμε και πάρα πολύ χρόνο το τελευταίο διάστημα, αλλά θεωρώ ότι θα τα καταφέρουμε και θα κρατήσουμε μια επαφή πιο συχνή, τουλάχιστον στα 2 επεισόδια ανά μήνα. Όπως και να έχει, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πραγματικά για την ακρόαση. Ελπίζω να περάσατε καλά, να γελάσατε και να ταυτιστήκατε, εννοείται, ακούγοντας το συγκεκριμένο επεισόδιο. Ξαναλέω, περιμένω τα σχόλιά σας κάτω από την ανάρτηση του πρώτου επεισοδίου στο flyer.gr. Και εμείς θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για το επόμενο, το δεύτερο επεισόδιο του Travel Stories. Μέχρι τότε, εύχομαι να είστε όλοι καλά και να περνάτε ακόμα καλύτερα. Γεια σας, πολλά φιλιά!